Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο, να θυμάστε να πατάτε like, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο εννοείται πάντα. Θέλω να υπενθυμίσω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να είναι ακριβώς πάνω στην προσωπική ιστορία του καθενός σας. Υπάρχουν κοινά, ναι, υπάρχουν κάποια υπέροχα κορίτσια που μου γράφουν ότι εμένα μου επαληθεύονται αυτά που βλέπω εδώ και μου δίνεται πάρα πολύ μεγάλη χαρά, μα πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Αλλά επειδή κάποιες χιλιάδες παρακολουθείτε τα βίντεο μου και δεν γίνεται να ταιριάζουν σε όλους σας, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Οπότε, αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς. Πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Κίνηση ματ θα σε ευνηδιάσει. Λοιπόν, ένα θέμα που το έχετε αγαπήσει πολύ στο παρελθόν, έχω λίγο καιρό να το κάνω και λέω, οκ, δεν το κάνω. Γιατί έτσι κι αλλιώς γενικά ανοίγματα είναι. Και κάθε μέρα να κάνω το ίδιο άνοιγμα, το ίδιο θέμα μάλλον, κάτι αλλιώτικο θα βλέπουμε. Οπότε πάμε να επιλέξετε κολοκύθα, σωμών, λευκή, χρυσή. Και ξεκινάμε αμέσως. Εδώ αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, όπα, διαστημικά πετάχτηκε, 3 μπαστούνι. Οκ, λοιπόν, τι μηνύματα έχουμε εδώ? Εδώ έχουμε μηνύματα όχι και τόσο θετικά για σχέσεις. Είναι μία κάρτα σίγουρα δημιουργικότητας, μια και είναι ένα υπέροχο τριάρι και ανήκει και στα μπαστούνια, οπότε η δημιουργικότητα είναι στο τετράγωνο. Αλλά αναφορικά με τις σχέσεις μπορεί να δείχνει είτε σχέσεις εξ αποστάσεως και μάλιστα και μεγάλης απόστασης, έτσι και στο εξωτερικό. Είτε διαδικτυακές σχέσεις, επίσης, εξ αποστάσεως. Είτε ότι είναι ένας άνθρωπος που δεν επιθυμεί να δεσμευτεί. Ή του αρέσει να είναι σε ανοιχτές σχέσεις, ανοιχτή να είναι η σχέση. Γενικά δείχνει προβλήματα, καθώς επίσης σαν τριάρι δείχνει και την ύπαρξη ίσως, έτσι, τρίτου προσώπου. Αυτά τα πρώτα μηνύματα που πετάχτηκαν με πολύ ενθουσιασμό, έτσι θέλαν και καλά και ντε να πάρουμε αυτό το μήνυμα. Πάμε να δούμε παρακάτω. Μόνο κάρτα βάση θα δούμε, μάλιστα 9, εσείς είστε οι Εργένιδες. Δεν νομίζω, άλλωστε, γιατί δεν θα ήσασταν εδώ να παρακολουθείτε το άνοιγμα. Αν είστε κατ' επιλογή Εργένησες ή Εργένιδες. Θεωρώ ότι εδώ εύχεστε πραγματικά και μέσα από την ψυχή σας να κάνει κάποια κίνηση. Κάποιος ή κάποια που αγαπάτε βέβαια, ποιος άλλος. Εγώ και να κάνω κίνηση θα σας είναι παντελώς αδιάφορο. Για να δούμε ρε παιδιά, τι θα δούμε. Και όμως θα την κάνει την κίνηση. Τι λες τώρα? Παιδιά, τι άνοιγμα είναι αυτό?
Οκ. Φάγαμε ένα fail, αλλά εντάξει. Συνεχίζουμε πάρα πολύ δυνατά. Ωραία. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι έχουμε να κάνουμε με έναν άνθρωπο που είναι λίγο αλλοπρόσαλος ή αλλοπρόσαλη. Θέλω παρακαλώ πολύ, όσες και όσοι ταυτίζεστε, να μου το γράψετε από κάτω. Παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, γιατί δεν μπορεί να βλέπω εγώ όλες αυτές τις κάρτες που μεταξύ τους οι περισσότερες δεν έχουν συνοχή. Δηλαδή βασικά αυτές τις δύο εδώ δεν θέλω, αλλά τι να κάνω που τις άνοιξα. Λοιπόν, πάμε. Το πυροτέχνημά σας ετοιμάζεται να επιστρέψει, παιδιά. Το βλέπετε το αλογάκι εδώ πως έρχεται προς εσάς. Υπότις μπαστούνι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του τοξότη. Και τι ακολουθεί ρε παιδιά? Ο άσος κούπα. Μα είμαστε καλά τώρα. Απίστευτα πράγματα συμβαίνουν. Γι' αυτό ήμουν τόσο κατενθουσιασμένη και είχα να σας πω τα καλύτερα μέχρι που άνοιξα δύο ύποπτες κάρτες. Λοιπόν, πάμε. Άσος κούπα, ακόλουθος πεντάκτηνο, 6 σπαθί. Επίσης είναι μια κάρτα η οποία δηλώνει ότι μια σχέση μπορεί να έχει περάσει μια ταραχή και τώρα θα πλεύσετε σε γαλήνια νερά και θα αποκατασταθεί η σχέση. Και ακριβώς αυτά δείχνουν οι πρώτες κάρτες μέχρι εδώ. Παρεμβάλλεται ένας πύργος. Ο πύργος είναι πάντοτε ένα ευνίδιο γεγονός το οποίο μας φέρνει τα πάνω κάτω. Και ακολουθεί μια υπέροχη αυτοκράτηρα και οι δύο κάρτες είναι μεγάλη αρκάνα. Και έχουμε το 3 σπαθί μετά όμως. Αυτό είναι που με προβληματίζει. Γιατί αν ακολουθούσε μία θετική κάρτα και μετά την αυτοκράτηρα, εντάξει, όλα καλά θα ήταν. Εντάξει, οκ, ο πύργος μπορεί να δήλωνε το χωρισμό, τέλος πάντων, ότι δεν τον άντεξε ο άνθρωπος αυτός και επιστρέφει πίσω σε εσάς. Μάλιστα. Δεν πειράζει, θα ζητήσω διευκρίνηση. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, εδώ έχουμε έναν άνθρωπο που είναι φωτιά, παιδιά. Πολύ γοητευτικός ή γοητευτική. Αγαπά τη ζωή πάρα πολύ. Θέλει να γελάει, να τραγουδάει, να ερωτεύεται, να πηγαίνει εκδρομές. Η χαρά της ζωής είναι και θέλει και τη χαρά της ζωής. Αλλά εδώ και πάθος, παιδιά, πολύ πάθος. Αλλά έχουμε και συναίσθημα. Σούπερ. Και καινούριο ξεκίνημα επίσης. Πολύ αργά βέβαια, γιατί μας ρίχνει τις ενέργειες η γη, ακόλουθος πεντάκτηνο. Και όπως σας είπα εδώ έχουμε την αποκατάσταση μιας σχέσης και μετά γίνεται ο χαμός με τον πύργο. Ανεβαίνουν πάλι ενέργειες με την αυτοκράτηρα που είναι αγάπη και ο απόλυτος σύντροφος κατ' εμέ. Για να δούμε ρε παιδιά, τι γίνεται. Θέλουμε διευκρινήσεις τώρα, δεν γίνεται. Πρέπει να βγάλουμε ένα ολοκληρωμένο συμπέρασμα. Η κίνηση θα γίνει πάντως, αυτό είναι δεδομένο. Εγώ την κατάληξη θέλω να δω, έτσι. Την έχουμε δει αμέσως, μάλιστα. Λοιπόν, η Σελήνη, εντάξει δεν μπορώ να πω ότι με τρελαίνει κιόλας, καθόλου θα έλεγα. Θα του δώσω όμως άλλη μια ευκαιρία. Πάμε να συνοψίσουμε μέχρι εδώ και να ανοίξω την τελική μας καρτούλα. Υπότις μπαστούνι, το θεωρώ δεδομένο ότι εκεί που δεν το περιμένετε, μήνυμα θα είναι. Μπροστά σας θα τον δείτε ή θα τη δείτε. Τηλέφωνο θα σας πάρει. Κάτι πάντως που δεν θα το περιμένετε με τίποτα. Και το θεωρώ πολύ πιθανό με τον άσο κούπα που ακολουθεί να σας κάνει ακόμα και ερωτική εξομολόγηση. Τώρα, δεν ξέρω μήπως εσείς αντιδράσετε και πείτε ότι καλά εντάξει ας πούμε, ας τα πάμε βήμα-βήμα και παρακάτω βλέπουμε, γιατί και αυτό το σενάριο είναι πιθανό.
Φαίνεται ότι θα αποκατασταθεί η σχέση σας, θα ηρεμήσετε, θα συζητήσετε μεταξύ σας, θα τα βρείτε ωραία και καλά. Κάτι υπάρχει, παιδιά, όμως ανάμεσά σας. Υπάρχει κάποιος φόβος. Ο χωρισμός σίγουρα υπάρχει. Η αυτοκράτηρα επίσης υπάρχει, που είναι πάρα πολύ δυνατή κάρτα, αλλά εδώ είναι πιθανόν το μήνυμα να είναι το εξής. Έχουμε και το ζώδιο των Ιχθύων εδώ και είπαμε και το ζώδιο του Τοξότη. Είναι πολύ πιθανό λοιπόν κάποιος από τους δυο σας και προφανώς η άλλη πλευρά να έχει πολλές πληγές, παιδιά. Είτε από προηγούμενες σχέσεις, είτε από παιδική ηλικία, είτε δεν ξέρω τι. Είναι λίγο περίεργες οι κάρτες και είναι και σε σύγκρουση. Εν πάση περιπτώσει, το σημαντικό είναι ότι έχουμε πολύ δυναμικότατη απάντηση ότι έχετε να περιμένετε και ακόμα έχουμε λίγο, ανάδρομο Ερμή ακόμα. Άντε να πάει στο καλό και να γυρίσει ορθώς. Λοιπόν, οπότε επιστροφές, καλά, δεν υπάρχει περίπτωση, παιδιά, δεν τη γλιτώνετε με τίποτα. Δεύτερος άσος. Άσος κούπα και άσος πεντάκτηνο. Και έχω την αίσθηση ότι ο άνθρωπος αυτός θα γυρίσει πίσω και θα είναι και αλλαγμένος. Ή αλλαγμένη για τους κυρίους της παρέας. Πολύ δυνατή απάντηση. Οκ. Τι δεχόμαστε? Τι δεχόμαστε. Οπότε μπορεί αυτή να είναι η εξήγηση, ότι ο άνθρωπος αυτός έχει πληγές μέσα του. Έχει πληγές, έχει φοβίες. Παρόλα αυτά, έχουμε μία μεταμόρφωση, παιδιά, του υπότη μπαστούνι, γιατί ο υπότης μπαστούνι δεν είναι και σταθερός άνθρωπος. Δηλαδή, δεν είναι σταθερός στις σχέσεις του εν γέννη. Εδώ όμως έχουμε εξελίξεις απίστευτες, γιατί εδώ, ας πούμε, καλά, το άσο κούπα, οκ, το καταλαβαίνω, συναίσθημα. Εδώ όμως έχουμε θεμελίωση, έχουμε άλλες ποιότητες, αργές εξελίξεις μεν, αλλά σταθερότατες δε. Οπότε πάρα πολύ ωραία εξελίχθηκε το άνοιγμα. Χαίρομαι πάρα πολύ για όσες και για όσους το επιθυμείτε και εύχομαι να επαληθευτεί στο έπακρο και να ξεπεραστούν και οι φοβίες του ανθρώπου ή οι πληγές ή τα πάντα. Προχτές μου πέταξε ένα βιντεάκι στο TikTok έτσι με δύο παιδιά νεαρά που ήταν και τα δύο πολύ πληγωμένα και συνάντησαν ο ένας τον άλλο και πραγματικά μέσα από την αγάπη τους θεράπευσαν τις πληγές τους. Είχα συγκλονιστεί, το έβλεπα ξανά και λέω κοίταξε, βεβαίως και μπορεί να γίνει. Πάμε να περάσουμε στο δεύτερο μας άνοιγμα, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε ποια θα είναι αυτή η κίνηση ματ που θα κάνει και θα σε ευνηδιάσει. Κόσμος. Μεγάλη αρκάνα. Τι να μας λέει τώρα αυτή η κάρτα, ρε παιδιά, τι μήνυμα, ότι ένα όνειρό σας θα πραγματοποιηθεί, ένα στόχο σας θα πραγματοποιηθεί, τι να μας λέει αυτή η κάρτα. Ή ότι ένας κύκλος ζωής κλείνει οριστικά και εδώ η μαγισσούλα αποχαιρετά bye bye στο καπελάκι της. Μπορεί. Λοιπόν, θα το δούμε. Μόνο κάρτα βάσης θα δούμε. Αγάπη, παιδιά, εδώ. Παρακολουθείτε το άνοιγμα γιατί αγαπάτε, πολύ αγαπάτε. Και θέλετε ένα καινούριο ξεκίνημα με κάποιον άνθρωπο που έχετε βάλει στο νου σας, τον οποίον ή την οποία αγαπάτε. Μάλιστα, ας τον αφήσουμε τον άσο εκεί. Ωραίος άσος είναι. Λοιπόν, 6 πεντάκτηνα μάλιστα, 5 πεντάκτηνα ερημίτης, 10 μπαστούνια, ακόλουθο σπαθί. Δύσκολα τα πράγματα, παιδιά, τα βλέπω, πολύ δύσκολα είναι. 10 σπαθιά,
Η καταστροφή του δράμα έχει γίνει εδώ, ρε παιδιά. Λοιπόν, καταρχάς να σας πω ότι βλέπω εδώ ότι η σχέση, και το ξέρει, το έχει συνειδητοποιήσει η άλλη πλευρά, έτσι. Ο άνθρωπος τον οποίον έχετε σκεφτεί, το έχει συνειδητοποιήσει απόλυτα, ότι η σχέση σας δεν είναι ισορροπημένη, πολλά εμπόδια και κοινωνικά εμπόδια και θρησκευτικά εμπόδια και οι οικογένειές σας επίσης μπορεί να αντιδρούν. Βέβαια βλέπω εδώ ότι δεν είναι και τόσο με τη θέληση του ανθρώπου αυτού, γιατί νιώθει μοναξιά, νιώθει πάρα πολύ μόνος ή μόνη. 10 μπαστούνια, πολλές ευθύνες, παιδιά, έχει αυτός ο άνθρωπος στην πλάτη του, πάρα πολλές ευθύνες. Επίσης μπορεί και να σας παρακολουθεί, να ξέρετε, και είναι τόσο πολύ πληγωμένος ή πληγωμένη από το χωρισμό σας που δεν μπορεί, κοιτάξτε εδώ, είναι πεσμένος κάτω και έχει φάει 10 σπαθιά στην πλάτη. Καταλαβαίνετε για πόσο πόνο μιλάμε, δεν έχει παραπάνω, αυτό είναι το τέρμα, δηλαδή δεν έχει άλλο. Συνεχίζουμε. Κρεμασμένος, 7 κούπα, ο κόσμος πάλι εδώ μάλιστα και 7 μπαστούνια. Πω παιδιά, πραγματικά είναι, δηλαδή ανοίγω τη μία κάρτα μετά την άλλη, προβλήματα. Δεν έχετε επικοινωνία, δεν έχετε επαφή, σίγουρα αυτός ο άνθρωπος βασανίζεται πάρα πολύ. Έχει να αντιμετωπίσει πολλές προκλήσεις στη ζωή του ή στη ζωή της γενικότερα, πέραν του πόνου του αβάσταχτου που έχει γιατί δεν είστε μαζί. Παιδιά, δεν το πιστεύω, έτσι. Αλήθεια τώρα όμως. Δηλαδή, μέσα από 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 δύσκολες κάρτες. 11, 12, 13, γι' αυτό εγώ το 13 το θεωρώ πάρα πολύ τυχερό αριθμό. Για μένα τουλάχιστον είναι. Λοιπόν, επιτέλους έσπασε αυτό. Γιατί βέβαια προβλήματα, εγκλωβισμός, προκλήσεις. Εδώ κοιτάξτε. Δηλαδή, πολύ μεγάλη δυσκολία, πάρα πολύ μεγάλη δυσκολία έχει αυτός ο άνθρωπος. Εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένη σε μια κατάσταση από την οποία αδυνατεί να ξεφύγει ή τουλάχιστον αυτό πιστεύει και ξαφνικά, παιδιά, λες και γίνεται μια επανάσταση, απίστευτη επανάσταση, θα μπορούσα να το πω ένας πυρηνικός πόλεμος. Σκάει μια βόμβα ατομική και έρχονται τα πάνω κάτω κυριολεκτικά. Η πρώτη σκούπα και ήλιος. Δηλαδή, για τη δική σας περίπτωση, επειδή κάναμε ένα τεράστιο ταξίδι μέχρι να καταφέρουμε τελικά, έτσι, να καταλήξουμε εδώ, δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα. Από την άλλη δεν θα αργήσει και πάρα πολύ, γιατί οι δύο καταληκτικές κάρτες εδώ είναι πολύ υψηλά στην ιεραρχία των αριθμών, έτσι. Εδώ έχουμε το 19, όλες οι κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας είναι 21, συν τον τρελό 22. Λοιπόν, οπότε το 19 όπως καταλαβαίνετε είναι πολύ ψηλά, ο υπότης είναι πολύ ψηλά στην ιεραρχία, άρα δεν το βλέπω να αργεί και πάρα πολύ. Να σας δώσω 1 μήνα, 1,5 μήνα, κάπου εκεί το βλέπω. Παρ' όλα αυτά έχει να περάσει πάρα πολύ δύσκολες διαδικασίες ο άνθρωπος αυτός και πραγματικά, δηλαδή, έτσι όπως έχει εξελιχθεί το άνοιγμα, είναι σαν να γίνει
Ναι, αυτό που είπα, πυρηνική βόμβα, μπουμ, να σκάσει και ξαφνικά θα ξυπνήσει ένα πρωί και θα είναι ένας άλλος άνθρωπος. Και θα πει ότι εμένα δεν μ' αρέσει αυτό που ζω, καθόλου. Θέλω να είμαι με αυτόν ή με αυτήν. Μαζί σας δηλαδή. Θέλω να είμαι εκεί. Είναι η χαρά της ζωής. Για μένα είναι το κέντρο του κόσμου μου. Είναι ο ήλιος στη ζωή μου. Υπάρχει πολύ έντονο και το συναίσθημα με τον υπότη κούπα και εντάξει παιδιά, ο ήλιος τα πάντα όλα είναι. Είναι κατά την δική μου γνώμη η καλύτερη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό. Γιατί φέρνει θετικές εξελίξεις στα πάντα. Καταρχάς στο πώς νιώθει ένας άνθρωπος μέσα του. Φέρνει χαρά, φέρνει αισιοδοξία, φέρνει θετική σκέψη. Γι' αυτό η κάρτα έχει ταυτιστεί με την επιτυχία και με την ευτυχία. Καλά οικονομικά, καλή υγεία, θεραπεία, άρα όλα είναι μέσα σε αυτή την κάρτα. Και έχετε λοιπόν να περιμένετε μια πολύ μεγάλη έκπληξη, γιατί είμαι σίγουρη ότι ξέρετε τα προβλήματα που έχει άλλη πλευρά. Παρ' όλα αυτά, επειδή έχετε πολύ αγάπη και καρτερικότητα, περιμένετε και φαίνεται η υπομονή σας και η αγάπη σας θα σας επιστραφούν. Θα έχετε την ανταμοιβή σας. Φαίνεται ότι εδώ δεν περιμένετε μάταια, αλλά πραγματικά θα κάνει την κίνηση μάταια εκεί που δεν την περιμένετε με τίποτα και θα σας ευνηδιάσει ευχάριστα όμως, έτσι, πολύ πολύ ευχάριστα, και σας το εύχομαι ολόψυχα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα ή την χρυσή μας κολοκύθα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Πάμε να δούμε τι θα κάνει και ποια θα είναι αυτή η κίνηση ΜΑΤ και πώς θα σε ευνηδιάσει. Λοιπόν, Βασίλισσα Κούπα είναι η δική σας κάρτα. Κάρτα βάσης, αγαπημένες και αγαπημένοι. Και αυτό λοιπόν σημαίνει ότι αγαπάτε πάρα πολύ. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Καρκίνου. Είναι η Βασίλισσα της αγάπης, έτσι, είδατε εδώ η κούπα της. Έχει πλημμυρίσει η αγάπη, βγαίνει έξω. Απλώνεται παντού. Λοιπόν, οπότε ναι, είναι πάνω από κατανοητό ότι αγαπάτε, δεν αγαπάτε, απλώς λατρεύετε. Αγαπάτε με την ύψιστη μορφή αγάπης. Για να... Μάλιστα, μου φαίνεται ότι έχετε. Έχετε να περιμένετε σίγουρα. Λοιπόν... Μάλιστα, μεγάλη παρέα εδώ μαζευτήκαμε, παιδιά. Πολύ μεγάλη παρέα. Για να δούμε πώς θα τη βγάλουμε την άκρη εδώ. Γιατί έχουμε έναν υπότι μπαστούνι, έναν ακόλουθο μπαστούνι και έναν βασιλιά σπαθί. Έχουμε δηλαδή εδώ έναν τοξότη και εδώ έχουμε έναν υδροχό και εδώ είπαμε έχουμε το ζώδιο του Καρκίνου. Λοιπόν, βλέπετε εδώ πως είναι αυτός, ετοιμάζεται παιδιά.
ετοιμάζεται να έρθει κοντά σας, το βλέπετε έτσι. Ευνηδιαστικά κιόλας, φωτιά. Η φωτιά φέρνει εκπλήξεις, δεν το συζητάμε αυτό. Υπάρχει ένας μικρός προβληματισμός. Υπάρχει έτσι μία, πώς να το πω, αμφιταλαντεύεται για λίγο, έχει διλήμματα, σκέφτεται, αλλά ο ακόλουθος μπαστούνι δηλώνει ότι όλα θα τα ξεπεράσει τα διλήμματα και με πάθος και ένταση και ενθουσιασμό και με χαρά και με έρωτα κλπ. Θα εμφανιστεί ξανά στη ζωή σας, εκεί που πραγματικά δεν το περιμένετε. Το θέμα είναι οι εξελίξεις που έχουμε από εκεί και πέρα. Γιατί δεν έχουμε έτσι και τις καλύτερες κάρτες, τώρα δεν μπορώ να λέω και ψέματα. Ένας πύργος εδώ, ο χωρισμός βέβαια είναι ο πύργος, έτσι. Προφανώς δεν είστε αυτή τη στιγμή μαζί, γιατί θα ήταν πάρα πολύ ωραίο να είστε μαζί με κάποιον ή με κάποια και κίνηση μάτα, θα σε ευνηδιάσει. Όπα, δηλαδή θα έρθει και θα σου φέρει το δώρο σου για τα Χριστούγεννα και θα είναι κάτι τρελό. Θα μπορούσε να συμβαίνει και να ισχύει και αυτό το σενάριο. Λοιπόν, πάμε τώρα, εδώ είπαμε τον πύργο, έχουμε το 5-5 και το βασιλιά σπαθί. Δεν ξέρω ρε παιδιά, μήπως υπάρχει και τρίτο πρόσωπο εδώ στη δική σας την ιστορία. Γιατί το 5-5 είναι μια κάρτα η οποία αναφέρεται σε σχέσεις οι οποίες είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά, από τις οικογένειες, οτιδήποτε μπορεί να κάνει ένα ζευγάρι έτσι να το απορρίψει το κατεστημένο. Δεν ξέρω τι εμπόδια μπορεί να υπάρχουν ανάμεσά σας. Και σίγουρα μου κινεί το ενδιαφέρον το ότι ανοίγουμε με φιγούρα και κλείνουμε με φιγούρα. Δεν έχω τελειώσει βέβαια το άνοιγμα, αλλά αυτή την πρώτη φάση των 6 καρτών. Εντάξει, μου κινεί την περιέργεια, δηλαδή πραγματικά με βάζει σε σκέψεις περί ύπαρξης τρίτου προσώπου. Μάλιστα. Η παρέα μεγαλώνει. Όσο πάει μεγαλώνει, έχουμε και έναν αυτοκράτορα εδώ. Μάλιστα. Λοιπόν. Ο προβληματισμός καλά κρατεί και τα διλήμματα επίσης καλά κρατούν. Θεωρώ ότι ο αυτοκράτορας εδώ, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Κρυού, εμφανίστηκε γιατί θέλει να μας στείλει το μήνυμα ότι ενώ το πάθος έτσι φλέγεται μέσα του αυτός ο άνθρωπος, προσπαθεί να βάλει τη λογική. Ίσως αυτό το μήνυμα μας στέλνει και ο βασιλιάς Σπαθί. Μπορεί να μας στέλνει ακριβώς το ίδιο μήνυμα, ότι προσπαθεί, κάνει μεγάλο αγώνα ο άνθρωπος αυτός να βάλει μπροστά τη λογική, ούτως ώστε να μην πονάει τουλάχιστον, να μην του λείπεται ή να μην της λείπεται, κάπως να μπορέσει να το ισορροπήσει. Δεν τα καταφέρνει όμως. Γιατί όπως λέω πολύ συχνά, ακόμα και αυτοκράτορας να είσαι και ό,τι κι αν είσαι, όταν ερωτευτείς πραγματικά, τότε και όταν σε αγαπήσει και μία βασίλισσα κούπα, είτε είστε άντρες είτε γυναίκες, δεν έχει σημασία. Η ποιότητα μετράει εδώ των συναισθημάτων, παιδιά. Οπότε όταν σε αγαπάει κάποιος άνθρωπος με αυτές τις ενέργειες και τις ποιότητες της βασίλισσας κούπα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να φύγεις από εκεί.
να το διαγράψεις και να πεις «ΟΚ, εντάξει, δεν πειράζει, μια περιπέτεια ήταν». Έχουμε λοιπόν εδώ το 6 σπαθί που είναι μια κάρτα που δηλώνει ότι μάλλον θα κάνει κίνηση. Όχι μάλλον, γιατί ακολουθεί ο τροχός της τύχης. Το θεωρώ δεδομένο ότι θα κάνει κίνηση προς εσάς. Θα μου πείτε πού αλλού θα την έκανε την κίνηση και έχετε απόλυτο δίκιο. Λοιπόν, για να δούμε. Μάλιστα. Εντάξει, ότι το περίμενα, όχι παιδιά, δεν το περίμενα. 2 κουπά. Οκ, εντάξει, τι να πω τώρα. Δεν υπάρχει. Η εξέλιξη αυτή είναι ανέλπιστη, πραγματικά. Όχι γιατί δεν με είχαν προειδεάσει εδώ τουλάχιστον οι 2 κάρτες, σίγουρα οι τελευταίες, όπως σας το είπα άλλωστε, ότι θα κάνει κίνηση. Αλλά τη συγκεκριμένη κάρτα με την οποία μας επιβεβαιώνεται αυτό που σας είπα, ναι, με εντυπωσιάζει, γιατί εδώ είναι το απόλυτο ζευγάρι, παιδιά. Είναι η αγάπη του ενός προς τον άλλο, η αποδοχή του ενός προς τον άλλο, γιατί ο άντρας και η γυναίκα είναι 2 αντίθετοι άνθρωποι. Έχουν διαφορές, εν πάση περιπτώσει, αν δεν είναι αντίθετοι. Έχουν διαφορές. Και εδώ είναι αποδέχεται απόλυτα ο ένας τον άλλο. Γι' αυτό θεωρείται και μία από τις θεραπευτικές κάρτες που έχουμε στις κούπες. Άρα, αυτός ο υπότης μπαστούνι εξελίσσεται πάρα πολύ θετικά, γιατί εδώ είναι ανυπόμονος, είναι, εντάξει, τα σχέδιά του μπορεί να τα εγκαταλείψει, γιατί κάτι παρακάτω μπορεί κάτι άλλο να δει και να ενθουσιαστεί και να τρέξει προς τα εκεί. Όμως η εξέλιξη πραγματικά που έχουμε εδώ είναι υπέροχη και καταπληκτική. Και το μήνυμα πάρα πολύ δυνατό, ότι και επιστροφή θα έχετε και δεν θα το περιμένετε, δεν θα το πιστεύετε. Αυτό θα είναι κάτι ανέλπιστο για εσάς και πάρα πολύ εντυπωσιακό και πάρα πολύ θετικό. Χαίρομαι πολύ. Η κίνηση μάτι θα γίνει, γιατί θα γίνει σε στιγμή που δεν το περιμένετε, αυτό είναι το πιο σημαντικό, και θα σας ευνηδιάσει σίγουρα, γιατί το να έχετε χαθεί τελείως ο ένας από τον άλλον και ξαφνικά, ας πούμε, να σας πάρει ένα τηλέφωνο ή να σας στείλει ένα μήνυμα, ναι, δεν το περιμένετε. Αλλά τώρα θα πρέπει να το περιμένετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.